Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς προσθέτουμε κυκλοφορητή σε οριζόντιο ή κατακόρυφο σωλήνα σύνδεσης. Έχουμε ξεκινήσει ένα νέο έργο, πηγαίνουμε στο κτηριακό μοντέλο και προσθέτουμε μία αντλία θερμότητας, ένα συλλέκτη και δύο fan coil. Επιλέγω τα fan coil και χειροκίνητα ορίζουμε τα μεγαλύτερα μοντέλα ώστε να έχουμε μεγάλες παροχές. Συνδέω την αντλία θερμότητας με διπλή σωλήνα σε υψόμετρο 3 μέτρα. Έπειτα συνδέουμε το συλλέκτη με τα fan coil με σωλήνα PEX σε υψόμετρο -0,1 μέτρα. Μπορούμε να δούμε το δίκτυο στο χώρο. Μπορούμε να δούμε το κατακόρυφο του δικτύου και το υδρογονικό δέντρο. Στη συνέχεια επιλέγουμε το εργαλείο αντλία για κυκλοφορητή. Βλέπουμε ότι η αντλία έλκεται στο κοντινότερο σωλήνα και με ένα κλικ την εισάγουμε. Μπορούμε να δούμε στο χώρο πώς έχει τοποθετηθεί. Στη συνέχεια επιλέγουμε την αντλία και βλέπουμε την παροχή της 1,4 κυβικά ανά ώρα και στην ετικέτα και στον πίνακα ιδιοτήτων, η οποία αποτελεί το άθροισμα των παροχών που στέλνονται στα fan coil. Παρατηρούμε ότι οι παροχές των fan coil είναι σε λίτρα ανά ώρα, ενώ τις αντλίες είναι σε κυβικά ανά ώρα. Αν θέλουμε το αλλάξουμε αυτό, πάμε στις ρυθμίσεις του έργου, μονάδες μέτρησης, όπου μπορούμε να αλλάξουμε τον τρόπο προβολής της παροχής, της μονάδες, από κυβικά ανά ώρα σε λίτρα ανά ώρα. Στην παροχή της αντλίας μπορούμε να προσθέσουμε, αν θέλουμε, επιπλέον παροχή, για παράδειγμα 0,4 κυβικά ανά ώρα. Οπότε η συνολική παροχή έγινε 1,8 κυβικά ανά ώρα. Παρακάτω βλέπουμε την πτώση πίεσης για τη δυσμενέστερη διαδρομή του νερού, 6,3 μέτρα. Αυτό προκύπτει από το άθροισμα της πτώσης πίεσης του πρώτου κυκλώματος αντλίας συλλέκτη και του δεύτερου κυκλώματος συλλέκτη και του πιο απομακρυσμένου fan coil, συν την πτώση πίεσης που προέρχεται από το ίδιο fan coil. Αυτό φαίνεται καλύτερα στο υδρογονικό δέντρο, όπου το 6,3 ισούται με το άθροισμα 1,54 για τη σωλήνα ανάμεσα στην αντλία θερμότητας και του συλλέκτη, την πτώση πίεσης ανάμεσα στο συλλέκτη και του πιο απομακρυσμένου fan coil ή του fan coil που η σωλήνα παρουσιάζει μεγαλύτερες απώλειες, που είναι 2,93, συν την πτώση πίεσης μέσα στο fan coil, 1,83. Εάν κάνουμε την πρόσθεση προκύπτει 6,3. Εάν θέλω να προσθέσω επιπλέον μανομετρικό στην αντλία για λόγους ασφάλειας, προσθέτω σε αυτό το πεδίο, οπότε το τελικό απαιτούμενο μανομετρικό είναι 7 μέτρα. Στη συνέχεια αλλάζω τον τρόπο διαστασιολόγησης από χρήστη και το κάνω αυτόματα, οπότε το πρόγραμμα επιλέγει τη σωστή αντλία ώστε να αντιπεξέλθει στο απαιτούμενο μανομετρικό και στην απαιτούμενη παροχή, και για να ελέγξουμε εάν η αντλία που έχει επιλεχθεί δουλεύει σωστά, πηγαίνουμε στο σημείο λειτουργίας
επιλέγουμε το συγκεκριμένο κουμπί στο πλέγμα ιδιοτήτων και επαληθεύουμε ότι η αντλία δουλεύει μέσα στα όρια αποδοτικής λειτουργίας. Στη συνέχεια θα αφαιρέσουμε την αντλία που έχουμε τοποθετήσει και θα την τοποθετήσουμε στο κατακόρυφο τμήμα της σωλήνας. Επιλέγω την αντλία και την τοποθετώ ακριβώς επάνω από τη στήλη της σωλήνας που θέλουμε να μπει. Διαπιστώνουμε και στο χώρο ότι έχει τοποθετηθεί ακριβώς στο κατακόρυφο τμήμα της σωλήνας που φεύγει από την αντλία θερμότητας. Επιλέγουμε την αντλία και επιλέγουμε το κουμπί εξαρτήματα για να δούμε τι εξαρτήματα έχει προσθέσει το πρόγραμμα ώστε να συνδεθεί πάνω στη σωλήνα. Παρατηρούμε ότι και στην είσοδο και στην έξοδο έχουν τοποθετεί κάποια εξαρτήματα, τα οποία είναι ένας μαστός, μία βαλβίδα σφαιρική και ένας σύνδεσμος. Δεξιά βλέπουμε στο χώρο την αντλία με τα εξαρτήματά της. Αν θέλουμε να δούμε την αντλία και τα εξαρτήματα που τη συνδέουν από σειρεναμολογημένα, επιλέγουμε αυτή την επιλογή. Οπότε βλέπουμε κάθε εξάρτημα χωριστά από τα υπόλοιπα.